Έλα. Έχεις κάνει χορό, Έχω κάνει musical. Musical. Εδώ στην Ελλάδα. Ναι, είχα κάνει το καμπαρέ με την Ευελίνα Παπούλια και τον Άξι Κλαρίου. Αχα, βέβαια. Γενικά έχω κάνει 3 musical. Ναι. Όχι, ενώ εγώ το ρώτησα από άποψη σπουδών. Ναι. Στην Ελλάδα, Ναι, μπορεί να σπουδάσει. Σεμινάρια. Σεμιναριακά πάντα. Τώρα φαντάζομαι ότι υπάρχουν σχολές βέβαια. Δηλαδή η Παπούλια έχει μια σχολή και κάνει χώρο musical καθαρά. Τι σου λέγα. Για τα musical που έχεις παίξει. Ναι, ναι, και κάτι άλλο λέγαμε. Για τα κομμάτια, για την πάντα. Για τη μουσική, για την υποκριτική. Α, ναι. Μπράβο. Είχαμε και οι δύο. Ωραία, σούπερ. Λοιπόν, ότι όχι. Υποκριτική, εντάξει, αυτό είναι το νούμερο 1. Αυτή είναι η αγάπη μου μεγάλη. Απλά τώρα με αυτό ξεδίνω περισσότερο. Είναι κάτι πιο προσωπικό. Δηλαδή, με περισσότερη χαρά και εκτίθεμαι εγώ περισσότερο. Όχι σαν ρόλος. Δεν κρύβομαι πίσω από κάτι. Ναι. Φοβήθηκες όταν. Ξέρεις, το ξεκίνησε αυτό το πράγμα τώρα, τι θα πούνε για μένα. Το σκέφτηκες καθόλου έτσι? Γιατί ξέρεις, στην Ελλάδα. Ναι, στην Ελλάδα είναι όλα παρεξηγήσεις. Στην Ελλάδα γίνεται αυτό το εξής. Αν είσαι ηθοποιός, δεν έχεις το δικαίωμα να κάνεις οτιδήποτε άλλο. Αν είσαι τραγουδιστής, επίσης δεν μπορείς να παίξεις. Δηλαδή, είμαστε λίγο προκατελημένοι. Ναι, είμαστε προκατελημένοι, ναι, προκατελημένοι, αλλά συμβαίνει συνεχώς το αντίθετο. Ναι. Έτσι, δηλαδή, μην τρελαθούμε κιόλας. Όχι. Είναι κάτι το οποίο αγαπάω πάρα πολύ. Ναι, σαφώς φοβήθηκα εν μέρη. Αλλά νομίζω ότι το κάνουμε πολύ ταπεινά και με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη και είμαστε όλοι έτσι πολύ προσγειωμένοι άνθρωποι και θα το υποστηρίξουμε με αυτόν τον τρόπο, οπότε δεν θεωρώ ότι θα προκαλέσει με μια αρνητική, με έναν αρνητικό τρόπο αυτό. Ωραία. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι και μετά θα σε ρωτήσω για το πώς ξεκίνησαν όλα. Όλα. Τώρα αυτό είναι ψέμα, γιατί εντάξει, 1 ώρα τη μέρα είναι η Λόλα. Τις υπόλοιπες 23 τι γίνεται. Άντε, είσαι θεά. Θα έρθετε στη Θεσσαλονίκη με την πάντα να σας δούμε και εμείς από κοντά. Είσαι καταπληκτική ηθοποιός και τραγουδίστρια, αλλά πάνω απ' όλα είσαι υπέροχος άνθρωπος, λέει η Σοφία από το Διδημότυχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σοφία. Ελπίζουμε να ανέβουμε γιατί εμένα μου έχει λείψει πολύ η Θεσσαλονίκη. Τι ωραία που τη Θεσσαλονίκη. Εγώ στη Θεσσαλονίκη όταν πηγαίνω λοιπόν σε αυτή την πόλη, ακόμα και για δουλειά να πηγαίνω, παιδιά, νιώθω ότι είμαι σαν διακοπές. Είναι απίστευτο. Και είναι, όχι, είναι πολύ ζωντανή. Δηλαδή το βράδυ, ειδικά είναι. Πολύ ωραία. Άντα μου, είσαι φοβερή, δεν το συζητώ και σαν Λόλαμαν και σαν τραγουδίστρια. Σε ήταν λίγο συνεργαστή Δυτικών Πραστών και στο X Factor. Keep up the good work και μη σκέφτεσαι τίποτα. Είσαι άνθρωπος με πάθος και αυτό φαίνεται στα μάτια σου. Ευχές λέει ότι καλύτερο, λέει η Δήμητρα από την Κύπρο. Ευχαριστούμε Δήμητρα. Η Δήμητρα θα μας δει και από κοντά τώρα γιατί κατεβαίνουμε Κύπρο. Έχουμε ένα 3ημερο tour. Θα είμαστε στο Ρέτσι της Λευκοσίας στις 29 του μήνα, στις 30 θα είμαστε στην Πάφο στο Πέραμα και στις 31 θα είμαστε στη Λεμεσό στο Νότο. Α, ωραία. Έχουμε πολλούς ακροατές να δώσουμε τα φιλιά μας και σφαίρα Κύπρου. Λοιπόν, φιλιά έχεις επίσης από την Ελεάνα. Η Βίκη από Ρόδο λέει ότι είσαι φοβερή. Χαίρομαι να σε ακούω να πετυχαίνεις, να συνεχίσεις, να μπορούμε να σε ακούμε και να σε βλέπουμε. Και από Ρόδο λέει να πας για μια βόλτα. Ρόδο πάω συνέχεια γιατί είναι ο άντρας μου από Ρόδο, δεν το συζητάμε. Α, στο έργο είναι ναι, και πηγαίνουμε συνέχεια. Είναι νησί εξαγγιστίας τώρα. Έχεις κι άλλο μήνυμα από Κύπρο που σε χαιρετάει. Γεια σου Άντα, μου λέει σε θα πραγματικά. Σε θαυμάζουμε όλοι, η Κρήτη σου στέλνει πολλά φιλιά. Κοίτα να δεις, από όλη την Ελλάδα σήμερα. Volt is the name, rock is the game. Αυτό είναι το μότο μας. Α, είναι το μότο σας αυτό. Μάλιστα, σε αγαπάμε, λέει και σε περιμένουμε Κρήτη, λέει η Αριάδνη. Και εγώ θα έρθω, αλλά θα έρθω θα καταστραφώ στο φαγητό μου, φέρετε. Πότε έρχεσαι Κύπρο, ρωτάνε, το μόλις το απαντήσαμε. Έτσι. Ωραία, τον σκύλο μου λέει τον έχω βγάλει Λάλο. Σε αγαπώ πάρα πολύ. Λόλα μου, φιλάκια λέει, αν θα ξαναγίνεις Λάλος, ρωτάει η Μαριάννα. Θα δεις Μαριάννα, μην αγχώνεσαι. Κάτι θα γίνει. Το σύριαλ θα τελειώσει φέτος, έτσι δεν θα τελειώσει, ναι. Νομίζω ότι τελειώνουν οι προβολές, τελειώνουν αρχές Ιουλίου. Ναι. Εμείς γυρίζουμε περίπου μέχρι τέλη Ιουνίου. Στο τέλος θα βγείτε και live δηλαδή σε αυτό το σύριαλ. Ναι, θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα. Το έχουν κάνει και σε αυτό στην Αμερική. Υπήρχε ένα σύριαλ το Will and Grace που είχαν βγει 2 φορές live. Αλλά με concept, έτσι. Νομίζω ότι θα γελάγαμε πάρα πολύ αν συνέβαινε αυτό. Και αυτοί το πάθανε. Και αυτοί ξεκαρτίζαν στα γέλια. Νομίζω ότι θα είχε πάρα πολύ πλάκα τελικά. Ναι. Το φινάλε δεν θα έχει πλάκα. Ίσως όχι το φινάλε, εντάξει, πρέπει να είναι κάπως αυστηρά. Ίσως το φινάλε να έχει περισσότερη πλάκα. Ναι. Θα ήταν ωραίο. Ωραίο θα ήταν. Κάνεις και λάθη κάποια στιγμή. Αν ακούει Χάτζη Σοφιά, καλό θα ήταν να σε πει κάτι αν προλαβαίνω. Ακόμα και να ξεχάσεις κάτι, δηλαδή πραγματικά γιατί. Ζωντανό. Ναι, έβλεπα το κοινό
λες ότι πέφτανε Μα και εννοείται, κάτω. ειδικά άμα παρακολουθείς κάτι και το αγαπάς και σ' αρέσει, το ζεις πολύ, οπότε σίγουρα είναι αστείο. Και στο θέατρο το βλέπουμε αυτό. Δηλαδή είναι φορές που όλοι οι ηθοποιοί δηλαδή λίγο πολύ λύνονται στο γέλιο σε κάποια φάση. Και ακολουθεί και το κοινό και είναι και ωραίο για το κοινό. Νομίζω ότι τους αρέσει. Δεν σου λέω να διαλύσει την παράσταση, αλλά είναι στιγμές που το χαίρονται πάρα πολύ. Καταλαβαίνω από το ύφος ότι το θέατρο είναι αυτό που πραγματικά αγαπάς, έτσι. Όχι, όλα τα αγαπώ. Το κάθε ένα σου προσφέρει και κάτι διαφορετικό. Τα έχω τελείως διχοτομημένα μέσα. Γιατί ξέρεις, πολλοί ηθοποιοί λένε ότι η τηλεόραση είναι το αναγκαίο κακό, είναι η επιβίωσή μας. Όχι, δεν θα το έλεγα αυτό. Θα ήταν και αδικία να το έλεγα, διότι έχω περάσει πολύ καλά. Αλλά το θέατρο ναι, είναι πιο ζωντανό. Είναι ζωντανό πράγμα καταρχάς. Είναι άλλη αίσθηση. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν μου αρέσει η τηλεόραση, ότι δεν μου αρέσει, ότι δεν βρίσκω ωραία σενάρια να κάνω. Δηλαδή, παράδειγμα το φετινό. Ναι. Να υποθέσω όμως ότι άμα σου λέγανε και του χρόνου να κάνεις καθημερινό, δεν θα ενθουσιαζόσουν. Όχι, ιδιαίτερα. Δεν ενθουσιαζόμουν ιδιαίτερα, αλλά φταίει το ότι ξεκινήσαμε και αργά τα γυρίσματα. Δεν φταίει ουσιαστικά η ίδια η δουλειά και απλά πήξαμε όντως. Αλλά να σου πω την αλήθεια, είναι η δεύτερη δουλειά που περνάω τόσο καλά όσον αφορά ηθοποιούς, σκηνοθέτες. Δηλαδή περνάμε πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Πρώτη. Η πρώτη είναι το πάλι από την αρχή που κάναμε στο Μέγκα. Αλλά εντάξει, που είναι εντάξει, top. Έχεις εσύ κλείσει για του χρόνου? Συζητάω ακόμα. Γιατί φαντάζομαι ότι ξέρεις, επειδή έκανες επιτυχία φέτος, δηλαδή το όνομά σου ακούστηκε πάρα πολύ. Ναι. Σε τρόμαξε καθόλου αυτό, το γεγονός ότι μιλάγαν όλοι για σένα? Γενικά, άσχετα από αυτά που μου είπες εσύ πριν. Ναι, γιατί όταν μιλάνε όλοι για σένα δεν λένε πάντα καλά, είναι δεδομένο αυτό, Ναι, έτσι. εντάξει, απλά εγώ δεν τα πολύ παρακολουθώ, να σου πω την αλήθεια. Και τουλάχιστον από το συνάφι μας των ηθοποιών και από τον κόσμο, που είναι σημαντικό και γι' αυτό μιλάω με όλους από το Facebook, είχα πάρει πολύ ωραία σχόλια. Σίγουρα θα υπάρχουν και άνθρωποι που δεν θα τους αρέσει. Δεν μπορούμε να είμαστε αρεστοί σε όλους. Θα ήταν και βαρετό νομίζω. Αλλά νομίζω ότι σε γενικές γραμμές πήγε καλά. Ήταν ευχαριστημένοι πολύ. Και είμαι και εγώ ευχαριστημένη δηλαδή από αυτό. Αντικειμενικά. Χωρίς καμία ύπαρση. Απλά ήταν ένας ρόλος που αγάπησα, που περνάω καλά μέσα σε αυτό. Γνώρισα σπουδαίους ανθρώπους όπως ο Θανάσης Ευθυμιάδης, ο Τάσος Φαλκιάς. Γενικά όλοι με την Παλτά, εντάξει, είχαμε ξαναδουλέψει μαζί και είναι σούπερ παιδί, δεν το συζητάω. Αλλά γενικά είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ με πάρα πολλούς ανθρώπους και να ζήσω κάτι έντονο, εντάξει, και μεγάλο. Μάλιστα. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι και να ερχόμαστε.